Ρε Ηρακλή, θέλω λαμπάδα. Αλλά όχι αυτές τις κλασικές, τις απλές. Κι εγώ θέλω. Κατάλαβα. Με διακόπτεις? Οκ, κορίτσια, σας έχω. Ελισάβετ, θέλω λαμπάδες με δωράκι. Τότε ήρθατε στο σωστό μέρος. Εδώ έχουμε λαμπάδες σε διάφορα χρώματα με πουγγάκι έκπληξη. Διαλέγεις εσύ το κόσμο το οποίο θέλεις να βάλουμε και φτιάχνεις τη λαμπάδα της επιλογής σου, ακριβώς όπως την θέλεις. Δηλαδή μπορώ να βάλω αυτό το δαχτυλίδι μου. Εννοείται. Για να δω. Ορίστε. Πώς σας φαίνεται? Ηρακλή, τέλειο. Δηλαδή μπορώ να βάλω και σκουλαρίκια. Φυσικά. Και αν θέλω κάτι για τον μπαμπά μου? Και ανδρικό. Ισχύει για όλα μας τα κοσμήματα, ανδρικά, γυναικεία και παιδικά. Και το upgrade το διαλέγεις εσύ. Έλα και εσύ στο κατάστημά μας να διαλέξεις τη λαμπάδα σου και να τη φτιάξεις ακριβώς όπως θέλεις. Τσιμισκή 89 και Αγίας Σοφίας 23. ή μπες στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα στη lestone.gr.